Λοιπόν, συνάδελφοι, τώρα ξεκινάμε και εντελώς επίσημα πλέον τις διαδικασίες. Θα ανέβει στο βήμα η Χαράη Θεοδόρου να μας παρουσιάσει, η γραμματέας του Συλλόγου, να μας παρουσιάσει το διοικητικό απολογισμό, τα πεπραγμένα δηλαδή του έτους του Συλλόγου. Η Χαράη Θεοδόρου στο βήμα. Λοιπόν, καλημέρα, καλησπέρα μάλλον και επίσημα. Όποτε έχουμε γενική συνέλευση, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Σας περιμένουμε με πολύ μεγάλη ανυπομονησία. Μας δίνετε πολύ χαρά, πολύ δύναμη. Φέτος είναι διπλή η χαρά μας, γιατί είχαμε και τους προέδρους από τις άλλες τράπεζες και έχουμε μαζί και τους άλλους συλλόγους. Έχουμε μαζί μας τον Παναγιώτο Αδαμόπουλο από την Αγροτική, με όλο το Διοικητικό Συμβούλιο σχεδόν. Έχουμε μαζί μας τον Ανδρέα τον Ματζαβά, μας στείλανε χαιρετισμό οι άλλοι σύλλογοι. Πραγματικά είναι μια πολύ τιμητική για μας διαδικασία φέτος. Θα περάσω κατευθείαν στον απολογισμό το διοικητικό για το 2024. Ξεκινάω με το δεύτερο μεγαλύτερο γεγονός της χρονιάς, που είναι η επιχειρησιακή μας σύμβαση. Να σημειώσω ότι η επιχειρησιακή σύμβαση είναι ένα πλήρες κείμενο και δεν απομονώνουμε μία διάταξη που δεν μας αρέσει να την κάνουμε λεζάντα. Πλήρες κείμενο με πολλές διατάξεις και συνολικό κόστος. Ξεκινάω. Επιχειρησιακό επίδομα 50 ευρώ. Τι δεν ακούσαμε. Πραγματικά, τι δεν ακούσαμε για αυτό το επίδομα. Και ενώ μέχρι τώρα έλεγα σε όλες τις επισκέψεις και στους χώρους εργασίας και στα τηλεφωνήματα ότι δεν είναι τόσο το ποσό, αντιλαμβανόμαστε ότι 50 ευρώ μεικτά δεν είναι πολύ σημαντικά, δεν είναι ικανοποιητικά, δεν καλύπτουν τις ανάγκες μας. Έχει όμως αξία η διάταξη σαν διάταξη. Και θα συνεχίσω μετά για τη διάταξη και την αξία των διατάξεων. Έρχομαι τώρα μετά από αυτή την κλαδική να πω ότι και το ποσό σε αυτή την επιχειρησιακή ήταν πάρα πολύ σημαντικό. 500 ευρώ καθαρά σε όλους το χρόνο, δεν θα τα φτάσουμε σχεδόν στο τέλος της τριετίας. Και η αξία της διάταξης, πήγαμε όλοι οι σύλλογοι μαζί και τι κάναμε? Σπάσαμε τη φιλοσοφία των τραπεζών, σπάσαμε τη φιλοσοφία της τράπεζας και πήραμε ασυμψήφιστο επίδομα συντάξιμο όλοι. Και εμπροστοβαρός, όχι στο τέλος του 25, με την υπογραφή της σύμβασης. Τα είπαμε και πριν, από την κλαδική η μισή 0, η άλλη μισή 18 ευρώ. Για εμάς ο συμψηφισμός ήταν κόκκινη γραμμή. Όλοι μαζί οι σύλλογοι, Μπετών Αρμές, σηκωθήκαμε 2 φορές από τις διαπραγματεύσεις. Δεν δεχόμαστε να είναι με συμψηφιζόμενο ήρθε η τράπεζα. Η τράπεζα ήρθε και έλεγε 15 ευρώ συμψηφιζόμενα. Μετά τα κάνει 40, επέμενε στο συμψηφιζόμενα. Δεν δεχτήκαμε κανένας. Τι θέλουμε? Θέλουμε να χτίζουμε τις συμβάσεις μας, θέλουμε να ανεβάζουμε το πάτωμα και γι' αυτό πρέπει να παίρνουμε επιδόματα μέσα στις συμβάσεις μας. Και θέλω να κάνω και ένα σχόλιο. Όταν τελικά καταφέραμε και πετύχαμε το ασυμψήφιστο, είχαν έρθει όλοι οι σύλλογοι μετά στα γραφεία μας και ο κύριος Γίλιας Ισίδωρος, ο πρόεδρος του Συλλόγου της Τράπεζας Κύπρου, έπλεξε το εγκόμιο τότε για αυτό το 50άρικο. Τι συμβασάρα είναι αυτή και τίποτα άλλο να μην πάρουμε. Αυτά μας λέγανε μέσα στο γραφείο. Νούμερο 2, κάρτα Σκλαβενίτη. Ρύζια, μακαρόνια, επίσης μας έλεγε ο Μανώλης ο Μπεμπένης, δεν ήθελε καν να το βάλει στο πλαίσιο και του λέγαμε ότι Μανώλη στο τέλος θα παρακαλάς για την κάρτα του Σκλαβενίτη. Όπως και έγινε. Και ξέρετε γιατί? Γιατί η τράπεζα είχε δώσει το 2024 κάρτα στην αρχή του χρόνου και μας είπε ποια κάρτα? Δεν τη συζητάω καθόλου την κάρτα. Εγώ έχω δώσει. Κλείσαμε με την κάρτα. Συνεχίσαμε εκεί με επιμονή και πήραμε μέσα σε ένα έτος 850 ευρώ, γιατί είναι Δεκέμβριο με Δεκέμβριο η καταβολή. Σχεδόν όσα φέρνει η κλαδική 1,5 χρόνο μετά υπό την αίρεση του μερίσματος. Και βάλαν και τους μετόχους μέσα. Μπόνους μας έφεραν και πουλήστε για να το πάρετε. Επιχειρησιακή προσάυξηση ρόλων. Για πρώτη φορά, παρότι ήταν διαχρονικό το αίτημα, πετύχαμε προσάυξηση για τους ρόλους μέσα στη μισθοδοσία με ξεχωριστό κουτάκι. Συμψηφιζόμενο. Δυστυχώς, ναι, είναι συμψηφιζόμενο. Ωστόσο, εδώ πάλι έρχεται η αξία των διατάξεων. Γιατί στην προηγούμενη επιχειρησιακή σύμβαση είχαμε βάλει μία διάταξη, η οποία έλεγε ενίσχυση για τους ρόλους personal και ΣΜΕ 200 ευρώ το χρόνο.
Πάλι όλοι γελάγανε τότε. Τι κάναμε τώρα? Πήραμε τη διάταξη που την είχαμε βάλει και τη φέραμε λίγο πιο κοντά σε αυτό που θέλουμε. Μηνιαία προσάυξηση 70 και 80 ευρώ, personal και ούμπο. Και να πω λίγο εδώ, για τα ιστορικά, δεν ήθελε τους ούμπο μέσα η τράπεζα να τους βάλει, ρόλιν η personal και ΣΜΕ. Επιμείναμε και όταν το δέχτηκε, ήθελε και με κατώτερη κλίμακα μισθολογική να το δώσει. Το πετύχαμε να είναι για όλους το ίδιο, γιατί σημασία έχει να υπάρχει ισότητα από τις συμβάσεις μας. Πτυχία Ντυρί και Άλμπα. Μία χρόνια αδικία, έτσι 12 χρόνια από τις συγχωνεύσεις. Οι συνάδελφοι από την Τράπεζα Πειραιώς παίρνανε κανονικά το επιστημονικό επίδομα από τα πτυχία Ντυρί και Άλμπα. Όλοι οι υπόλοιποι συνάδελφοι δεν το παίρνανε για τον ίδιο τίτλο σπουδών. Το βάλαμε στη σύμβαση και στο κλιμάκιο. Επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Ο καθένας κοπανιότανε μόνος του πριν. Πήγαμε με ενότητα και το πήραμε για τη σύντο και το πέραμα. Πάω λίγο στα κοινωνικά, στα οικογενειακά. Ένα πάρα πολύ σημαντικό για μας επίδομα, το επίδομα χειρίας. Καταφέραμε να το βάλουμε μέσα σε διάταξη και αυτό ξεχωριστό κουτάκι. Και μιλούσα με μια συνάδελφο και μου λέει: καλά, πρέπει να χάσω τον άντρα μου για να το πάρω. Όχι βέβαια, αλλά για τους συναδέλφους μας, οι οποίοι είναι δυστυχώς σε αυτή την κατάσταση. Είναι μια πολύ σημαντική αυτή η βοήθεια και με σκοπό φυσικά να την αυξήσουμε στην επόμενη επιχειρησιακή. Βρεφονηπιακός σταθμός, βρεφονηπιακή παροχή. Αυξήσαμε τα ποσά 300 ευρώ και 250 αντίστοιχα. Και εδώ θέλω να σημειώσω ότι η βρεφονηπιακή παροχή, δηλαδή το παιδάκι μας το φυλάει η γιαγιά στο σπίτι, δεν πηγαίνει στο σταθμό. Παίρνουμε 250 ευρώ που δεν το έχει άλλη τράπεζα. Εμείς το έχουμε. Αύξηση στο αποταμιευτικό των παιδιών μας από τα 22 στα 25 ευρώ. 3 ευρώ θα μας πείτε. 3 ευρώ ζωή να έχουμε και εμείς και τα παιδάκια μας είναι πολλά. Δεν είναι μικρό το κόστος. Τρίτεκτη, ανεβάσαμε την κάρτα από 60 στα 100 ευρώ. Βεβαίως και θέλουμε να ενισχύσουμε κι άλλο τις πολύτεκνες οικογένειες. Θα συνεχίσουμε τις διεκδικήσεις. Αύξηση αριστείων, αύξηση στην παράλληλη φοιτηση. Επιπλέον 1.000 ευρώ στη γέννηση κάθε τέκνο, πέραν από αυτά που ήδη δίνονται, και 2.000 για γέννηση τρίτου τέκνου και πάνω. Και 2 επιπλέον προσπάθειες για την υποβοηθούμενη παραγωγή, πέραν από τις 4 που έχουμε πάει στις 6. Πάλι με κάλυψη του ποσού. Και έρχομαι και στο πολύ μεγάλο που πετύχαμε με αυτή τη σύμβαση και είναι η ΕΝΕΝ, γιατί ξέρετε όλοι εδώ μέσα πάρα πολύ καλά ότι ό,τι κουβέντα και να κάναμε, στο τέλος καταλήγαμε σε αυτό το ασφαλιστήριο συμβόλαιο που δεν μας καλύπτει, δεν καλύπτει τις ανάγκες μας και δεν έχουμε συμβόλαιο. Αυτά λέγαμε. Απαλυφή των 500, πηγαίνουμε στα νοσοκομεία και δεν έχουμε το άγχος, θα μου πεις να αρρωστήσω. Όχι, αλλά χτυπάμε ξύλο, αν αρρωστήσεις δεν θα το έχεις στο κεφάλι σου. Δίκλινο δωμάτιο, αναβάθμιση και οικογενειακό εκπιπτόμενο, το οποίο θυμόμαστε όλοι τις κουβέντες, τριμελής οικογένεια 300 ευρώ, τετραμελής 400 ευρώ, το κάναμε 150. Πολύ σημαντική η μείωση, αυξήσαμε τα ποσά των αποδείξεων στα 50 ευρώ, εμπλουτίστηκαν και οι υπόλοιπες παροχές. Τώρα για ό,τι άλλο θέλετε για το ασφαλιστικό, το ξέρετε ότι είμαστε στη διάθεσή σας, μας μένετε τηλέφωνο, τα συζητάμε, τα βλέπουμε μαζί. Όλα αυτά που ανέλησα τόση ώρα και σας κούρασα είναι η επιχειρησιακή μας σύμβαση. Μία σύμβαση που προφανώς είναι πολύ πλούσια, δεν θα αποκαταστήσει όλες τις αδικίες των 12 ετών που πέρασαν, έβαλε όμως γερές βάσεις για να συνεχίσουμε. Και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι επιλέξαμε και πιέσαμε και πετύχαμε η διάρκεια της σύμβασης να είναι για 1,5 χρόνο. Δεν πήγαμε για ύπνο όπως έκανε και ο ΤΟΕ για 3 που είναι οι περισσότερες συμβάσεις και να πούμε εντάξει υπογράψαμε καληνύχτα σας, σε 3 χρόνια τα λέμε. Σε 18 μήνες, σε 1 χρόνο από τώρα στην επόμενη Γενική Συνέλευση θα κλείνουν οι διαπραγματεύσεις μας. Συνεχίζω τον απολογισμό με ένα φλέγον θέμα και ήταν και πρόσφατο. Κανονισμός αξιολόγησης. Μετά από 7 χρόνια που λειτουργούσε η τριβάθμια κλίμακα και μετά από συνεχείς πιέσεις από την πλευρά του Συλλόγου ότι θα πρέπει να αλλάξει η κλίμακα σε 5βάθμια, το ζητούσατε κι εσείς, γιατί ξέρουμε όλοι ότι όσο πιο ευρεία είναι μια κλίμακα, τόσο πιο αντικειμενική είναι. Ο σκοπός ο δικός μας, έτσι και μας κάλεσε η τράπεζα στη διαπραγμάτευση. Ο σκοπός ο δικός μας, από την πλευρά των εργαζομένων, τι κάνει με τις συμβάσεις που υπογράφει, διασφαλίζει τις χαμηλότερες βαθμίδες στα χαμηλότερα πατώματα.
τα διασφαλίζει από το να μην κινδυνεύουν από μια χαμηλή αξιολόγηση. Και να πω επίσης εδώ ότι μόνο εμείς και η Εθνική Τράπεζα έχουμε υπογεγραμμένο κανονισμό αξιολόγησης και από τις δύο πλευρές. Δεν κάνει ο μονομερός ο εργοδότης ό,τι θέλει. Υπάρχει κανονισμός συγκεκριμένος. Τι κάναμε λοιπόν μόλις μας κάλεσε η τράπεζα? Το πρώτο, διατηρήσαμε την ασφαλιστική δικλείδα που υπήρχε και στον προηγούμενο κανονισμό και έγινε αναφορά στον οργανισμό ότι οι συνάδελφοι που θα βρεθούν στη χαμηλότερη βαθμίδα θα ακολουθηθούν ό,τι ορίζει ο οργανισμός, αποκλειούμενης κάθε άλλη ενέργειας. Τι ορίζει? Στασιμότητα, δεν θα πάρει προαγωγή ο συνάδελφος. Πετύχαμε να μην ισχύσει η ονομασία που ήθελε η τράπεζα για τη χαμηλότερη βαθμίδα. Ξεκίνησε με το μη αποδεκτή συνεισφορά. Δεν μας άρεσε καθόλου αυτό που ακούσαμε. Έγινε υπολείπεται σημαντικά των απαιτήσεων. Και το τρίτο είναι ότι καταφέραμε, παρότι δεν το ήθελε η τράπεζα με τίποτα, να περάσουμε και τις ενστάσεις οι οποίες θα περνάνε από την Επιτροπή Αξιολόγησης και για τη δεύτερη βαθμίδα αξιολόγησης. Και θυμίζω ότι στην Επιτροπή Ενστάσεων υπάρχει εκπρόσωπος του συλλόγου μας, ο οποίος είναι μέσα στις συζητήσεις. Τώρα, με τον κανονισμό τα λύσαμε όλα τέλεια. Τα είδαμε τι έγινε φέτος. Πρώτη φορά που υλοποίησε η τράπεζα το πρόγραμμα το καινούριο, το σύστημα το καινούριο, και τα έκανε φυσικά όπως της άρεσε καλύτερα. Μέσα στο σύστημα των αξιολογήσεων δεν υπήρχε πουθενά η πέμπτη βαθμίδα να την επιλέξει ο αξιολογητής. 4 από τη μία, 4 από την άλλη. 4 στο τι, 4 στο πώς. Πώς θα βγει το 5, μόνο με 2 τεσσάρια. Πώς θα βγει το 3, μόνο με 2 τριάρια. Γιατί αν έπαιρνες 2 στη μία στο τι και 3 στο πώς, το μισό πήγαινε υπέρ της τράπεζας και κατέληγες στο 2. Τι μπορούμε να κάνουμε? Τα είπαμε, τα ξαναείπαμε, το εφαρμόζαν όπως θέλανε. Όλοι οι σύλλογοι μαζί έχουμε αποφασίσει ότι θα πάμε να κάνουμε παρέμβαση, να ξανασυζητήσουμε τον κανονισμό αξιολόγησης. Το δεύτερο είναι ότι μία σύμβαση μας δίνει και εργαλεία. Η ένσταση είναι εργαλείο. Αν έχετε αδικηθεί, αν έχετε υποαξιολογηθεί, πρέπει να χρησιμοποιείτε τα εργαλεία που σας δίνονται από τις συμβάσεις. Γιατί το να υπάρχει μέσα στη σύμβαση υπογεγραμμένο και να μην το κάνετε χρήση, απαξιώνεται. Και υπάρχει μέσα, δεν έγινε και τίποτα. Πρέπει να υπερασπίζεστε και τον εαυτό σας, αλλά μέσω από αυτή τη διαδικασία βοηθάτε και το σύνολο. Αν γίνουν 500 ενστάσεις φέτος και μπουκώσει το σύστημα, θα το πάρουν το μήνυμα ότι κάτι δεν πάει καλά. Και εδώ θέλω να πω επίσης ότι, επειδή έχουμε και ένα στατιστικό, ο στόχος τουλάχιστον για τις χαμηλότερες βαθμίδες, για τη χαμηλότερη βαθμίδα αξιολόγησης επιτεύχθη με την 5βάθμια κλίμακα, γιατί είναι 5 φορές κάτω σε σχέση με τους άσους που μπήκανε πέρσι. Και γενικά, το λέω και για τον κανονισμό της βίας και της παρενόχλησης, που έχουμε υπογράψει και πάλι υπάρχει στην Επιτροπή ο πρόεδρος του Συλλόγου. Κάντε χρήση των εργαλείων με σωστή τεκμηρίωση. Πάρτε μας τηλέφωνο για να σας καθοδηγήσουμε και να σας συμβουλεύσουμε για το πώς θα κινηθείτε και ποιο θα είναι το λεκτικό σας. Και σε πολλές περιπτώσεις έχουμε πετύχει και στη βία και στην παρενόχληση και στις ενστάσεις την αλλαγή. Συνεχίζω με τον απολογισμό και πάω στις παρεμβάσεις, τις οποίες παρεμβάσεις, αν έχετε διαβάσει τον απολογισμό, γιατί πάσχουμε λίγο και σε αυτό, δεν διαβάζουμε τις ανακοινώσεις. Πολλές από αυτές τις παρεμβάσεις δεν θα τις βρείτε πουθενά, δεν υπάρχουν ανακοινώσεις, γιατί σκοπός μας δεν είναι να διαφημιστούμε. Σκοπός είναι να κάνουμε τη δουλειά που πρέπει σωστά. Ξεκινάμε με το τεράστιο θέμα της υποστελέχωσης που βλέπουμε, κυρίως σε καταστήματα μάλλον, αλλά και σε κεντρικές υπηρεσίες. Το πρόβλημα είναι γνωστό, το ξέρετε, το βιώνετε, το ξέρουμε κι εμείς. Η τράπεζα προχώρησε στα καταστήματα σε μετασχηματισμό και χρησιμοποίησε, τα είπαμε και πέρσι, 3 καταστήματα ως πυλώνα. Θεσσαλονίκη, Κέντρο, Κολονάκι και Λουτράκι ως δείγμα αντιπροσωπευτικό για την περιφέρεια. Όλοι ξέρουμε ότι αυτά τα 3 καταστήματα δεν θα μπορούσαν να είναι ο πυλώνας για το μετασχηματισμό. Βγάλανε ένα σύστημα δικό τους, μια καινούργια ορολογία capacity λέει, και το capacity με τους πελάτες, και θα έχουμε τόσους συναδέλφους ανά κατάστημα, και είσαι μικρό κατάστημα θα έχεις 5 και είσαι hub θα έχεις 12. Από την αρχή κάναμε πολύ μεγάλο αγώνα, κάναμε συναντήσεις, βγάζαμε ανακοινώσεις, πιέζαμε προς κάθε κατεύθυνση πώς θα μπορούσε να δουλέψει αυτό το πράγμα καλύτερα. Γιατί η διοίκηση δεν είμαστε, δεν παίρνουμε εμείς τις επιχειρηματικές αποφάσεις για την τράπεζα. Προσπαθούμε όμως να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε για να βελτιώνουμε τα δεδομένα μας.
Έχουμε μιλήσει για τα ραντεβού, που τώρα ξαναπροέκυψε το θέμα. Στην αρχή θέλαν τα ραντεβού, τώρα δεν τα θέλουν τα ραντεβού. Πάλι εσείς δεν το κάνετε καλά. Τις οθόνες ζητήσαμε να είναι μεγαλύτερα τα λάπτοπ, να μπει οθόνη σε όλους τους χώρους που εξυπηρετείτε τους πελάτες για να μην στραβώνεστε. Εντάξει, έχουμε και ξανά συνάντηση, θα πάμε και με τους άλλους συλλόγους για αυτό το θέμα. Ευτυχώς, σιγά-σιγά, στις πλάτες σας βέβαια, έχει αρχίσει και γίνεται αντιληπτό από τη διοίκηση ότι κάτι δεν πάει και πολύ καλά με το μοντέλο. Δεν υπάρχει hub τώρα 12 ατόμων όπως ήταν η αρχική πρόβλεψη και τα 5 έχουν γίνει εξάρια στα μικρά. Ξεκίνησε και προσλήψεις η τράπεζα και είναι πολύ σημαντικό. Πιέζουμε συνέχεια προς αυτή την κατεύθυνση, θέλουμε να γίνει συστηματικά, γιατί είναι ο μόνος τρόπος να ανακουφιστείτε και να δοθούν και κάποιες ευκαιρίες εξέλιξης που έχουμε κολλήσει όλοι αυτά τα χρόνια. Ασφάλιση ακινήτων συναδέλφων. Λοιπόν, το καλοκαίρι, αρχές καλοκαιριού, μας πήρε μια συνάδελφος τηλέφωνο και μας είπε ότι τα στεγαστικά δάνεια προσωπικού, τα staff, ασφαλίζονται στο άλικτο κεφάλαιο του δανείου και όχι στην κατασκευαστική αξία. Αυτό σημαίνει, τα ξέρετε πολύ καλά των καταστημάτων, ότι το ακίνητο είναι υποασφαλισμένο αν το άλικτο κεφάλαιο είναι χαμηλότερο από την κατασκευαστική αξία. Που σημαίνει ότι αν επέλθει ο κίνδυνος και δεν θα αποζημιωθώ πλήρως, ούτε την έκπτωση του ένφια θα πάρω για φέτος, που δεν την πήραμε. Το βάλαμε και στο πλαίσιο της επιχειρησιακής, το συζητήσαμε όμως, δεν συζητήθηκε όμως την επιχειρησιακή, παρόλα αυτά επιμείναμε, πήγαμε όλοι οι σύλλογοι μετά την επιχειρησιακή για να δούμε πώς θα λύσουμε αυτό το θέμα. Η τράπεζα μας είπε ότι ετοιμάζει, είναι σχεδόν έτοιμο, ένα καινούριο προϊόν μετά τις παρεμβάσεις μας, το οποίο θα έχει πολύ μεγάλη έκπτωση και θα καλύπτει πλήρως την αξία, την κατασκευή του ακινήτου. Και εδώ να σημειώσω μόνο ότι δεν δινόταν η δυνατότητα στους συναδέλφους να ασφαλίσουν επιπλέον το σπίτι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, είχαν ασφαλισμένο ένα ποσό μέσω του δανείου, δεν δινόταν συστημικά η δυνατότητα να κάνουν μια επιπλέον ασφάλιση από εκείνο το ποσό και πάνω για να φτάσουν το σύνολο της αξίας. Περιμένουμε να βγει το πρόγραμμα. Δεν λύνεται εντελώς το πρόβλημα, γιατί και πάλι θα έχεις ένα ασφαλιστήριο στην κατασκευαστική αξία και ένα κομμάτι θα ασφαλίζεται και από το δάνειο. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα πρώτο βήμα. Πρώτον, αν γίνει ζημιά, να αποζημιωθούμε και δεύτερον, να πάρουμε και την έκπτωση του ένφια. Στα καταστήματα Ανατολικής Μακεδονίου και Εύρου, την τελευταία μέρα φύγανε κάποιες καταθέσεις με αποτέλεσμα από την περιφέρεια, με αποτέλεσμα να αλλάξει η πυξίδα. Κάναμε παρέμβαση και δεν υπολογίστηκε το ποσό αυτό, γιατί είναι πολύ άδικο η κόπη ενός έτους για μία μέρα από δημόσιο φορέα που σου πήρε τα χρήματα να χάσεις την κατάταξή σου στην πυξίδα. Αντίστοιχα, κάναμε και για τα καταστήματα της Θεσσαλίας. 4 καταστήματα της Θεσσαλίας που παραδοσιακά πιάνουν τους στόχους στις καταθέσεις. Φέτος, λόγω της καταστροφής Ντάνιελ που είχε γίνει, οι πελάτες πήραν τις καταθέσεις, πήραν και τις επιδοτήσεις, πάλι δεν φτάνανε, πέσανε στην πυξίδα. Αυτό δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα η παρέμβασή μας. Η τράπεζα δεν θέλει να δημιουργήσει προηγούμενο, ότι σε περίπτωση τέτοιων φυσικών καταστροφών θα επηρεάζει την πυξίδα. Δεν έχουμε τελική απάντηση. Τα πρώτα δείγματα δεν ήταν πολύ θετικά. Σαντορίνη. Εκεί έγινε χαμός για το ο Μπεμπένης πάλι τα δικά του. Από την πρώτη μέρα ήμασταν σε καθημερινή επικοινωνία με τους συναδέλφους από τη Σαντορίνη. Κάθε μέρα μιλούσαμε μαζί και ζητήσαμε από την τράπεζα αυτό που μας ζήτησαν οι συνάδελφοι. Η τράπεζα στην αρχή τους είπε ότι θα δουλεύουν εναλλάξει. Μία μέρα εσύ, μία μέρα εγώ. Το πρόβλημα δεν είναι αν θα δουλεύω μία μέρα. Το πρόβλημα είναι να μην είμαι στο νησί. Αυτό θέλουν οι άνθρωποι, να έχουν τη δυνατότητα να φύγουν από το νησί. Και προτείναμε στην τράπεζα πολυήμερες βάρδιες, 3 μέρες ο ένας, 2 άλλους, ώστε να το κολλήσουμε το Σαββατοκύριακο και να μπορούν να λείπουν τουλάχιστον κάποιες μέρες από το νησί. Και πράγματι το αποδέχτηκε πλήρως και έτσι λειτουργήσε. Μισθολογική αποκατάσταση εργαζομένων. Λοιπόν, με την... Μάλλον όχι. Πριν 1 χρόνο, την ώρα που ψάχναμε λίγο τα κλιμάκια που ξεπάγωσαν και τις πολυετίες, τι γίνεται, που είμαι στο σωστό κλιμάκιο, ξέρετε, σε πολλούς έχουμε μιλήσει από το ξεπάγωμα και μετά, βρήκαμε κάποιους συναδέλφους, οι οποίοι πληρωνόντουσαν με χαμηλότερο βασικό μισθό από ό,τι είναι και στο φυλάδιο της ΟΤΕ, στο βασικό κλιμάκιο, ανάλογα με τα χρόνια.
Οι συνάδελφοι αυτοί πληρώνονται με τη λίστα του βοηθητικού προσωπικού. Αν έχετε δει το φυλάδιο, υπάρχει λίστα κύριο προσωπικό και βοηθητικό προσωπικό. Παρότι εργάζονται κανονικά, εκτελούν τα ίδια χρέη με οποιονδήποτε από εδώ, ο διπλανός Σούμπε, ο senior officer στην κεντρική υπηρεσία, ακριβώς τα ίδια καθήκοντα εκτελεί, πληρώνεται λιγότερο. Έγινε παρέμβαση, μετά από 1 χρόνο καταφέραμε να πετύχουμε, στην μισθοδοσία του Μαρτίου έγινε αποκατάσταση και πληρώνονται οι συνάδελφοι κανονικά στη στήλη του κυρίου προσωπικού. Έχουμε καταφέρει, όταν έγινε ο μετασχηματισμός και, και φύγανε οι συνάδελφοι από τα καταστήματα λόγω του capacity, οι συνάδελφοι πήγανε στον τόπο κατοικίας με τηλεεργασία, όμως τώρα έχει περάσει περίπου 1 χρόνος και δεν είναι και τόσο βολικό. Βολικό με την έννοια ότι το να είσαι κλεισμένος όλη μέρα στο σπίτι και να δουλεύεις αποκλειστικά με τηλεεργασία δεν είναι και ότι πιο ωραίο και για την κοινωνικοποίηση και για την ψυχολογία. Κάνουμε μια προσπάθεια, είναι δύσκολο, το είχαμε πει και από την αρχή, ότι να δουλεύουν στους τόπους εργασίας, είτε σε κεντρική υπηρεσία, είτε σε καταστήματα, σε μεγάλα καταστήματα, να δημιουργηθεί χώρος για να απασχοληθούν οι συνάδελφοι που δουλεύουν ουσιαστικά για τμήμα της Αθήνας, στο back office. Γίνεται ακόμα η προσπάθεια, προσπαθούμε να βρούμε ένα μεικτό σύστημα να λειτουργήσει αυτό, λίγο τηλεεργασία, λίγο φυσική παρουσία σε χώρο εργασίας. Βέβαια, εδώ έχουμε να αντιμετωπίσουμε και ότι η τράπεζα έχει ανάγκη στο δίκτυο, στα καταστήματα και τώρα δεν θέλουν και όλοι να ξαναγυρίσουν στο δίκτυο, οπότε εντάξει, θα το δούμε λίγο πώς θα γίνει αυτό. Προσλήψεις PDS. Εντάξει, δεν υπάρχει μεγαλύτερη αδικία, το ξέρετε. Οι συνάδελφοι αυτοί είναι 20-25 χρόνια δίπλα μας, είναι το ίδιο με εμάς, μόνο που δεν έχουν τα δικαιώματα που έχουμε εμείς. Είναι ασταμάτητος ο αγώνας. Έχουν ξεκινήσει και γίνονται κάποιοι συνάδελφοι μόνιμοι, δικοί μας, αλλά εντάξει, προχωράει αργά. Κυρίως στα καταστήματα γίνεται αυτό, πιέζουμε συνέχεια πάντως. Επιδότηση ενοικίου εργαζομένων. Λοιπόν, κατά τη διάρκεια της διαπραγμάτευσης, ενημερωθήκαμε ότι στα τμήματα που δουλεύουν στην Αθήνα, που ήρθαν πάλι από την περιφέρεια, πάλι με το μετασχηματισμό, τους επιδοτούσαν το ενοίκιο για 1 χρόνο, έληξε το έτος και τους είπανε τώρα πληρώστε μόνοι σας. Διακόψαμε τις διαπραγματεύσεις και είπαμε ότι αν δεν γυρίσουν στο σπίτι τους, εμείς δεν συνεχίζουμε διαπραγμάτευση, όλοι οι σύλλογοι μαζί πάλι. Και όντως έγινε, γύρισαν στο σπίτι τους. Έχουμε κάνει μια παρέμβαση για τα καταστήματα. Έχουμε τις εξής περιπτώσεις. Διευθυντές που κλείσαν τα καταστήματά τους και τους έχουν τοποθετήσει ως υποδιευθυντές σε hub και αντίστοιχα πρώην υποδιευθυντές που πλέον έχουν ενιαίο ρόλο με τους προϊσταμένους του Σούμπο. Έχουμε ζητήσει να γίνει ένας έξτρα ρόλος, ο senior Ρούμπο, γιατί οι συνάδελφοι αυτοί εκτελούν καθήκοντα υποδιευθυντή. Αυτό που είχαμε πει από την αρχή, ότι τα καταστήματα, τα μεγάλα τουλάχιστον, δεν μπορούν να δουλέψουν χωρίς υποδιευθυντή. Είναι σίγουρα χρονοβόρο, είναι δύσκολο γιατί πρέπει να αλλάξει το οργανόγραμμα των καταστημάτων. Παρ' όλα αυτά, θέλουμε αυτή τη δημιουργία του νέου ρόλου με αυξημένα καθήκοντα, γιατί τα εκτελεί έτσι κι αλλιώς. Απόδοση μπόνους, παρότι το ξέρετε ότι δεν έχουμε καμία σχέση με τα μπόνους, η σύλλογη είναι μονομερής παροχή των τραπεζών. Παρ' όλα αυτά, επειδή έτσι όπως το αποδίδουν γίνονται πολύ μεγάλες αδικίες, πιέσαμε έτσι ώστε όσοι συνάδελφοι έχουν αξιολογηθεί με 4 και 5, για να μην πω όλη την ανάλυση των βαθμίδων, ακόμα και αν η πηξίδα δεν έχουν πιάσει το στόχο της πηξίδας στην κατάταξη των καταστημάτων, αυτοί οι συνάδελφοι να πάρουν μπόνους. Διόρθωση στα κλιμάκια. Το είπα και πριν σε σχέση και με το βοηθητικό, ότι από την 1η-1η-24 που ξεπάγωσαν τα κλιμάκια, έχουμε κάνει μια συστηματική ενημέρωση στους συναδέλφους, έχουμε αποστείλει έντυπο υλικό, έχουμε πάρει τηλέφωνα, να σας ενημερώσουμε λίγο και να σας θυμίσουμε πώς δουλεύουν τα κλιμάκια και να ελέγξουμε και λίγο σε ποιο κλιμάκιο είστε και αν είστε σωστά. Οι συνάδελφοι που προέρχονται από τράπεζες συγχωνευμένες, μάλλον σε συναδέλφους που προέρχονται από τράπεζες, έχουν εντοπιστεί διάφορα λάθη προς τα κάτω και με τη συνδρομή μας έχουν αποκατασταθεί. Έχουμε την επικοινωνία με το τμήμα μισθοδοσίας και με αναδρομική επιστροφή χρημάτων, που σημαίνει ότι από Δευτέρα
Κάντε έναν έλεγχο και με τα βιβλιαράκια που έχουμε στείλει και ό,τι θέλετε θα μας πάρετε τηλέφωνο, να δούμε αν είμαστε στο σωστό κλιμάκιο, μήπως έχει γίνει και εκεί λάθος και χρειάζεται κάποια βοήθεια να το λύσουμε. Κατασκηνωτικό πρόγραμμα, εντάξει, αυτό τώρα το ξέρετε, απλώς θέλω να το τονίσω επειδή πλησιάζει και ο καιρός. Μπήκαν οι κατασκηνώσεις στον ΕΦΚΑ, η διαδικασία γίνεται πλέον ηλεκτρονικά. Παρ' όλα αυτά, με τη συνεχή μας παρακολούθηση και ενημέρωσή σας για το πώς να κάνετε την αίτηση, το 2024 ήταν η χρονιά με τα λιγότερα προβλήματα. Μην διαβάζετε τις ανακοινώσεις του Συλλόγου της Τράπεζας Κύπρου που σας παραπληροφορούν και σας λέει μπορείτε να κάνετε αίτηση για μία μόνο κατασκήνωση, γιατί αν δεν επιλεχθεί το παιδάκι σας δεν θα πάει. 5 κατασκηνώσεις όπως ορίζεται κανονικά. Κάνουμε συνεχείς προσπάθειες να βελτιώνουμε το εισόδημά σας και γι' αυτό αναζητήσαμε συνεργασίες που θα έχετε ένα επιπλέον όφελος. Βρήκαμε αυτή τη συνεργασία με την κάρτα παρών που έχει την έκδοση 5% στο Μασούτη σε όλα τα είδη, θα τα πούν αναλυτικά οι συναδέλφοι μετά. Συνεχίζουμε το Family Care και το επεκτείναμε, το τροποποιήσαμε λίγο, γιατί αφού πήραμε από την επιχειρησιακή σύμβαση την κάλυψη των 500, που ήταν η βασική κάλυψη του προγράμματος, βρήκαμε λίγο να κάνουμε κάτι διαφορετικό για να σας καλύψουμε λίγο περισσότερο, θα τα πούνε στη συνέχεια. Πολιτιστικά, κοινωνικά δεν θα τα αναλύσω, θα τα πείτε οι υπόλοιποι. Περιοδίες πάρα πολλές, το είδατε, είμαστε σε όλους τους χώρους εργασίας, σε Αθήνα και περιφέρεια παντού και πολλές φορές 2 φορές. Και αυτό γίνεται γιατί θέλουμε να είμαστε δίπλα σας και θέλουμε και εσείς να νιώθετε δίπλα μας και να έχετε την άνεση να σηκώσετε το ακουστικό και να μας πείτε συμβαίνει αυτό, γιατί εσείς είστε τα μάτια και τα αυτιά μας μέσα στους χώρους εργασίας. Και θα τελειώσω με το μεγαλύτερο γεγονός της χρονιάς, το πιο σημαντικό, και είναι ο τρόπος που ήρθε αυτή η σύμβαση. Και ο τρόπος που ήρθε η σύμβαση ήταν η ενότητα. Και επειδή έχουμε ακούσει και εκεί τα εξαμάξεις, ούτε αυτό δεν αρέσει, θα πω τα εξής. Πρώτη φορά καλέσαμε όλους τους συλλόγους να δούμε αν μπορούμε να συνεργαστούμε για να φτιάξουμε ένα πλαίσιο. Στην αρχή υπήρχε και μια δυσπιστία, μια αμφιβολία. Εν πάση περιπτώσει, ανταποκριθήκαν όλοι και ήρθαν στο κάλεσμα. Και συνεχίσαμε, κάναμε με έναν συνάντηση, μετά κάναμε όλοι μαζί συνάντηση και αρχίσαμε να διαμορφώνουμε το πλαίσιο. Δεν ήταν εύκολο, το καταλαβαίνετε. Τόσα χρόνια στέλναμε εξώδικα. Φτάσαμε όμως σε ένα σημείο και φτιάξαμε το πλαίσιο και αποφασίσαμε και για λόγους διαφάνειας, για να πετύχουμε τη διαφάνεια στον απόλυτο βαθμό, να μην μπορεί κανείς να πει ότι έγιναν εσωτερικές και υπόγειες συνομιλίες από οποιονδήποτε, αλλά και για να φέρουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα στους εργαζόμενους, να φτιάξουμε διαπραγματευτική ομάδα που αποτελείται από όλους τους συλλόγους, και τους 6 και το σύλλογο που αποφάσισε να φύγει τελευταία στιγμή. Ξέρετε γιατί είχε επιτυχία αυτή η συνεργασία και συνεχίζει? Γιατί τους φερθήκαμε όπως τους άξιζε. Είναι ίσοι με εμάς. Δεν πήγαμε να το παίξουμε ότι είμαστε αντιπροσωπευτικός και τα κάνουμε όλα καλύτερα και τα ξέρουμε όλα καλύτερα και θα ακούτε εμάς. Όλοι προσφέρουν, έχουν αξία, έχουν γνώση, έχουν εμπειρία και πρέπει να αξιοποιήσουμε και την παραμικρή ρανίδα για να φέρουμε το αποτέλεσμα που πρέπει να φέρουμε. Με ειλικρίνεια, δεν έχουν να μας προσάψει κανένας τίποτα. Είμαστε απόλυτα ειλικρινείς όπως είμαστε και σε εσάς και το ξέρετε, ακόμα και όλα αυτά που λέμε μπορεί να μην σας αρέσουν. Και από εκεί και πέρα, έκτοτε, πηγαίνουμε όλοι μαζί στην τράπεζα, Μπετόν Αρμέ, για όλες τις διαπραγματεύσεις και έτσι θα συνεχίσουμε και στηρίξτε το. Ευχαριστώ πολύ.